Στα χρόνια του Αντιχρίστου οι άνθρωποι θα περιμένουν τη σωτηρία από το διάστημα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου. Η ανθρωπότητα θα ζητεί βοήθεια από τους εξωγήινους, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτοί στην πραγματικότητα είναι δαίμονες. Ο γέροντας Γαβριήλ, ο διαχριστών Σαλός, έζησε από το 1929 έως το 1995. Πλήρης χάριτος και αγιοπνευματικών χαρισμάτων, απολάμβανε μεγάλου σεβασμού στη Γεωργία. Μάρτυρες για την ωγιότητά του δίνουν σε ένα μικρό βιβλίο Μητροπολίτες, ηγούμενοι, ηγουμένισσες, μοναχοί, ιερείς και λαϊκοί. Ο γέροντας ήταν ασυμβίβαστος με κάθε αντίχρηστη πολιτική και πρακτική. Την Πρωτομαγιά του 1965 έκαψε ένα 12μέτρο πορτρέτο του Λένιν που κρεμόταν σε κτίριο του Ανωτάτου Σοβιέτ στην Τυφλίδα, πρωτεύουσα της Γεωργίας. Τότε ήταν που συνελήφθη από την KGB. Στην ερώτηση του ανακριτού γιατί το έκανε, απάντησε: «Το έκανα γιατί δεν είναι δυνατόν να λατρεύουμε έναν άνθρωπο. Εκεί στη θέση του πορτρέτου του Λένιν πρέπει να κρεμάσετε την εικόνα του Σταυρώσεως του Χριστού. Γιατί γράφετε δόξα στο Λένιν? Πρέπει να γράψετε δόξα στον Κύριο Ιησού Χριστό». Μετά από αυτό τον έκλεισαν σε ψυχιατρική κλινική, όπου διέγνωσαν σχιζοφρένεια. Παραθέτουμε στη συνέχεια μερικές από τις νοθεσίες του γέροντος προς τα πνευματικά του τέκνα περί των εσχάτων και του Αντιχρίστου. Δίδασκε ο γέροντας: «Στους εσχάτους καιρούς, τους ανθρώπους, θα τους σώσουν η αγάπη, η ταπείνωση και η καλοσύνη. Η καλοσύνη ανοίγει τις πύλες του παραδείσου. Η ταπείνωση οδηγεί μέσα σε αυτόν, αλλά η αγάπη εμφανίζει το Θεό. Όλους όσοι πήγαιναν σε αυτόν για ευλογία, τους παρακαλούσε κλαίγοντας: να κάνετε το καλό για να σας σώσει η καλοσύνη σας. Η γη κατά το ήμιση έγινε άδειης. Ο Αντίχριστος στέκεται στην πόρτα και δεν τη χτυπά απλώς, αλλά ορμά μέσα. Εσείς θα τον δείτε τον Αντίχριστο. Θα προσπαθήσει να βασιλεύσει σε όλο τον πλανήτη. Παντού θα γίνονται διωγμοί. Μη μένετε χώρια, κρατηθείτε μαζί, 10-15 μαζί. Βοηθήστε ο ένας τον άλλον. Στους εσχάτους χρόνους, να μην κοιτάτε τον ουρανό. Μπορεί να πλανηθείτε από τα ψευδοσημεία που θα παρουσιάζονται εκεί. Θα εξαπατηθείτε και θα απολυστείτε. Θα βάλουν το χάραγμα του Αντιχρίστου στο χέρι και στο μέτωπο. Τα διάφορα προϊόντα δεν μπορούν να σας προκαλέσουν βλάβη, έστω και αν βάζουν σε αυτά τον αριθμό του Αντιχρίστου. Αυτό δεν είναι ακόμη το χάραγμα. Πρέπει να λέτε το Πάτερ ημών, να κάνετε το σταυρό σας και η τροφή σας θα αγιάζεται. Στα χρόνια του Αντιχρίστου οι άνθρωποι θα περιμένουν τη σωτηρία από το διάστημα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου. Η ανθρωπότητα θα ζητεί βοήθεια από τους εξωγήινους, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτοί στην πραγματικότητα είναι δαίμονες. Ρώτησαν το Στάρετς αν μπορεί κανείς να κλέψει τροφή όταν δεν θα μπορεί να την αγοράσει. Και απάντησε έτσι: αν κλέψεις, θα παραβείς μία από τις 10 εντολές. Όποιος ενεργεί έτσι, ακόμη και έτσι, δέχεται τον Αντίχριστο. Ο πιστός άνθρωπος πρέπει να ελπίζει στο Θεό. Ο Κύριος στους εσχάτους χρόνους θα ενεργεί τέτοια θαύματα, ώστε ένα φυλαράκι από το δέντρο θα φτάνει για τροφή ενός μηνός. Στα αλήθεια, ο πιστός άνθρωπος θα σταυρώνει τη γη και εκείνη θα του δίνει ψωμί. Αν βιάσουν ένα κορίτσι, το διακορεύουν χωρίς τη θέλησή του. Αυτό ενώπιον του Θεού θα παραμείνει παρθένος. Έτσι θα γίνει και με το χάραγμα του Αντιχρίστου. Αν δώσουν το χάραγμα ενάντια στη θέληση του ανθρώπου, αυτό δεν θα ενεργεί πάνω του. Στο Ευαγγέλιο είναι γραμμένο ότι παντού θα γίνονται διωγμοί, αλλά και θλίψεις όποιον προδίδει το Ευαγγέλιο. Θα έρθει καιρός που θα είναι απαραίτητο να φύγετε στα βουνά. Μόνο να μην το κάνετε ένας-ένας. Ομαδικά να φεύγετε στα βουνά και στα δάση. Για τους πιστούς χριστιανούς, η μεγαλύτερη θλίψη θα είναι ότι αυτοί θα φεύγουν στο δάσος, αλλά οι κοντινοί τους άνθρωποι θα δέχονται το χάραγμα του Αντιχρίστου. Στους εσχάτους καιρούς οι οπαδοί του Αντιχρίστου θα πηγαίνουν στην εκκλησία, θα βαπτίζονται, θα κηρύττουν για τις ευαγγελικές εντολές. Όμως μην τους πιστεύετε, αυτοί δεν θα έχουν τα καλά έργα. Μόνο με τα καλά έργα μπορεί κάποιος να αναγνωρίσει τον αληθινό χριστιανό. 25 Ιουνίου 1966. Μια μεγάλη ιερατική σύναξη στον ευμεγέθη ιερό ναό του Αγίου Κωνσταντίνου, Ομονίας Αθηνών. Αποφασίζει την εξόντωση του γενναίου ομολογητού και κατά πάντα φλογερού ιεροκήρυκος Αρχιμανδρίτου Αυγουστίνου Καντιώτου. Ενοχλούσαν τα συλλαλητήρια για την κάθαρση στην εκκλησία και για οξύτατα θέματα παιδείας. Και μόνο αυτά, ο προφητικός του λόγος, απερίτμητος, ξεσκέπαζε όλες τις αιστείες του κακού. Λυσομανούσαν οι φαύλοι αρχιερείς εναντίον του. Άλλωστε, κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, η Εκκλησία του Χριστού, φθόρους ανθρώπους δεξαμένη, ζάλης και ναυαγίων, πληρούνται πολλών. Όλα τα δεινά προέρχονται από την κρυφίως ή επισήμως εκφυλισμένη ζωή των αρχόντων της Εκκλησίας, που γίνεται έπειτα τρόπος ζωής, καθολικό ήθος για το πίμνιό τους. Δογματίζουν απειλητικά βάσει του τρόπου που βιωτεύουν ψυχοσωματικά. Του έλεγαν μεμένος: άφησέ μας πια ήσυχους. Δείξε επιτέλους τον προσηκόντα σεβασμό στο αξίωμά μας. Τι θέλεις και καυτηριάζεις την προσωπική ζωή των αρχιερέων και άλλων πολλών? Μίλα για αγάπη και άσε τους υπόλοιπους να αυτοδιατίθενται όπως εκείνοι επιθυμούν.
Όταν δεν ενοχλείς τον συνάνθρωπό σου, δεν είναι απαγορευμένο να διαχειρίζεις όπως σου αρέσει τον εαυτό σου. Δεν ενδιαφέρουν τον Χριστό τα κρεβάτια, αλλά οι καρδιές. Εκείνος με προφητικό θάρρος και πατερική ετοιμότητα απαντούσε: Λάθος κάνετε. Δεν ανήκετε στον εαυτό σας, όπως και κανένας χριστιανός. Μας εξαγόρασε ο Χριστός με το πανάγιο αίμα του. Ούχε αυτόν εστέ. Ηγοράστητε γάρ τιμής, παραγγέλει ο Απόστολος Παύλος. Οπότε μη λέτε πως είστε εις τύπων και τόπων Χριστού, χωρίς να ενσαρκώνετε το ήθος του και να ζείτε όπως εκείνος είπε και δίδαξε. Για να έχετε δικαίωμα να το λέτε αυτό, πρέπει να περάσετε από το σταύρωμα των παθών σας και τη μεταμόρφωση του νοός σας. Μην το θυμάστε αυτό κατ' επιλογή όταν κραδένετε απειλητικά τη ράδο της εξουσίας σας. Ενώ το ειρωνεύεστε όταν μπανιαρίζεστε απολαυστικά στο βόθρο της ακολασίας σας. Έπειτα ο δικός σας τρόπος ζωής έχει αντίκτυπο σε όλο το πλήρωμα της Εκκλησίας. Δεν έχετε μάθει ότι το της πόλεως όλης ήθος ομοιούται της άρχουση. Οπότε πρέπει να ζείτε σε ιαλόφρακτων χώρων, σε γυάλινο σπίτι, να είστε διάφανοι. Το μη συσχηματίζεστε, το αιώνι τούτο, αλλά μεταμορφούσετε ανακαινώσει του νοός ημών. Πρέπει να είναι το προσδιοριστικό έμβλημα της βιωτής και της διακονίας σας. Ένα χρόνο ακριβώς μετά, 25 Ιουνίου του 1967, στον ίδιο ευρύχωρο ναό, όπου έγινε η σύναξη της εξοντώσεώς του, λαμβάνει η χώρα η εις επίσκοπον χειροτονία του. Σύμπτωσης ή έργο της Θείας Πρόνοιας. Όλα παράδοξα, ανέλπιστα, γι' αυτό και θεόσδοτα, θαυμαστά. Χιλιάδες ο λαός, από τα ξημερώματα είχαν κλείσει παράπλευροι δρόμοι, που είναι οι κεντρικοί οδικοί άξονες των Αθηνών. Η χειροτονία του θεωρείται το σημαντικότερο εκκλησιαστικό γεγονός του παρελθόντος, του 20ου αιώνα. Ένας Άγιος Αρχιεπίσκοπος, ο Ιερώνυμος, ο πρώτος Σωτήνιος, ο Κοτσόνης, αναζητά χριστοειδείς υποψήφιους για να προωθήσει το επισκοπικό αξίωμα. Όχι τους αχρείους για να τους έχει στο χέρι, αλλά τους άξιους για να τους έχει καμάρι. Και εκείνος και η Εκκλησία ολόκληρη. Μισούσε τα έργα των Νικολαϊτών, τα οποία και ο Κύριος μισεί, και πολύ περισσότερο τις παραφύσινας ελγείες των Βορβοριτών, έστω και αν αυτό θεωρείται σήμερα ομοφοβία και παράνοια. Είναι όμως πρωτίστως προβολή της θεϊκής απαρέσκειας, καγώ μισώ. Εντοπίζει ο σοφός αυτός προθυράρχης τους υπηρετούντες θυσιαστικά στα προκεχωρημένα φυλάκια της ποιηματικής διακονίας, μακριά από την αγοραία συναλλαγή των εκλογικών παρασκηνίων. Πρώτος επίλεκτος και ξεχωριστός, ο θεόφρον και μαχητικός πατέρας Αυγουστίνος. Ο μέχρι πρότινος, βαρύς και απόβλητος, αποδεικνύεται ο κατεξοχήν λαοφιλής και θεοπρόβλητος. Σταθμός χρόνου εκλογή και χειροτονία του. Βία και οθισμό. Ανήρθε τις βαθμίδες του αρχιερατικού θρόνου. Από το ύψος όμως αυτό, έλαμψε η μορφή του σε παγκόσμια διάσταση. Ουδής ζωντάνευσε τόσο άμεσα στην εποχή μας τον πιο θαραλέο επίσκοπο της ιστορίας, τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, όσο περίκλητος και θεοστεφής πατέρας Αυγουστίνος Καντιώτης. Ας έχουν ελπίδα λοιπόν οι ανιδιοτελείς αγωνιστές. Ο Θεός αργά ή γρήγορα απαντάει στο κακό. Ότι το συνέδριο των ανώμων πετάει στον κάλαθο των αχρήστων. Ο Θεός το μαζεύει. Και αυτό που δεν αρέσει στα εμπαθή κριτήρια, ο Θεός το προβάλλει με δικά του πιστήρια. Ό,τι πολεμείται ένεκεν δικαιοσύνης και αληθείας, αργά ή γρήγορα, αξιοποιείται και επιβραβεύεται. Φανταστείτε να ζούσε σήμερα ο ουρανομίκης εκείνος ιεράρχης και να άκουγε ορισμένα από τα σημερινά νεόκοπα και αρχοθυρικά επισκοπίδια να προβαίνουν σε μετικές δηλώσεις τους περί διαστροφής, να αναιρούν χάρη του νεοταξικού συστήματος στο έργο της Εκκλησίας, καταξιώνοντας τα μοντέλα του διαβόλου και φαλκιδεύοντας τα θέσφατα του Θεού. Δεν μας ενδιαφέρει, λένε με καμάρι, τι κάνουν οι ομοφυλόφιλοι στα κρεβάτια τους, αρκεί να μην υιοθετούν παιδιά. Δεν τους επιπλήττουμε, ούτε και τις επικροτούμε. Είμαστε αδιάφοροι στο γεγονός. Δεν απασχολεί ο τρόπος σεξουαλικής αυτοδιάθεσης, τη διδαχή και το έργο της Εκκλησίας. Φρίκι, να ζούσε ο ανεπανάληπτος πατέρας Αυγουστίνος και να τα άκουγε αυτά. Ωρε μάτια μου, φανταστείτε τι θα γινόταν. Από την εφημερίδα Στήλος Ορθοδοξίας, Ιανουάριος 2024. Τα φάρμακα δεν τα απέρριπτε, αλλά και δεν απέδιδε σε αυτά απόλυτη αξία ως προς το θεραπευτικό τους ρόλο. Με ρώτησε μία μέρα, τι είναι το φάρμακο. Του απάντησα, χημικό παρασκεύασμα που το παίρνουμε για να θεραπευθούμε από τις αρρώστιες. Δεν ικανοποιήθηκε από την απάντησή μου και επανήλθε. Πες μου τι σημαίνει φάρμακο. Δεν σου λέει τίποτα η ίδια η λέξη. Βρέθηκα σε αμηχανία και σιωπούσα κοιτάζοντάς τον. Και ο γέροντας συνέχισε. Φάρμακο, μωρέ, σημαίνει φαρμάκι. Μην νομίζεις ότι τα φάρμακα κάνουν μόνο καλό στον οργανισμό του ανθρώπου. Κάνουν και κακό. Γιατί παίρνουμε τα φάρμακα? Επειδή αρρωσταίνουμε. Και γιατί αρρωσταίνουμε? Επειδή στεναχωριόμαστε. Και γιατί στεναχωριόμαστε? Επειδή αμαρτάνουμε.
Αν όμως αφήσουμε τον Χριστό να κατοικήσει ολόκληρη την ψυχή μας, τότε φεύγει η αμαρτία, φεύγει η στεναχώρια, φεύγει η αρρώστια και πετάμε και τα φάρμακα. Η ανάλυση αυτή του γέροντα μου φάνηκε απολαυστική στην απλότητά της. Ο γέροντας, σαν πνευματικό γεωτρύπανο, προχωρούσε από την επιφάνεια στο έσχατο βάθος. Για τη διαδοχική αιτιολόγηση σοβαροτάτων γεγονότων, της λήψης φαρμάκων, της αρρώστιας, της στεναχώριας, της αμαρτίας, της απουσίας του Χριστού από την ψυχή μας. Με την ανάλυση αυτή, καταλάβαινα καλύτερα και τη διαπίστωση του Αποστόλου Παύλου για όσους άφησαν τον Χριστό να κατοικήσει σε ολόκληρη την ψυχή τους. Εν παντή θλιβόμενοι, αλλού στεναχωρούμενοι. Σε μία άλλη συνάντησή μας μου είπε: όταν αρρωσταίνουμε για να μην κάνουμε λάθη, πρέπει να ακολουθούμε και τις οδηγίες της ιατρικής και της λογικής. Πάνω απ' όλα όμως, να ακολουθούμε το θέλημα του Θεού και να έχουμε εμπιστοσύνη στην αγάπη του. Ο γέροντας ήξερε πάντα να αρμονίζει και να εξορροπεί τον υψηλό πνευματικό προορισμό του ανθρώπου με τις ηλικίες ανάγκες του. Σε μία αδελφή έλεγε ο παππούλης: οι γυναίκες που ζηλεύουν τους άνδρες τους παθαίνουν πολλές φορές καρκίνο. Αυτό συμβαίνει ακόμα και με τις παπαδιές. Όλες οι αρρώστιες προέρχονται από τις στεναχώριες, ακόμη και η πέτρα στα νεφρά. Γέροντα, παίρνω συχνά φάρμακα και ελέγχω που εσείς ούτε καφέ πίνετε. Σου έχω πει και άλλη φορά: όταν ο χριστιανός παραδώσει τον εαυτό του με εμπιστοσύνη στον Κύριο, εκείνος ειρηνεύει τον ιστορικό οργανισμό με αποτέλεσμα την κανονική λειτουργία των οργάνων και των αδένων. Και πάλι έχουμε ως επακόλουθο υγεία, απαλλαγμένη από ενοχλήματα. Διότι η αμαρτία, η ταραχή και ο εγωισμός φέρνουν πότε αύξηση και πότε λάτωση της κανονικής λειτουργίας, με επακόλουθο την ασθένεια. Ξέρει ο οργανισμός το κανονικό, τη μέση οδό, και εκρίνει εν γαλήνη και ηρεμία. Για παράδειγμα, όταν είχα έλικος, μου έδωσε ο γιατρός αυτό το φάρμακο. Μου το έδεξε, ήταν το Ζαντάκ. Μόλις το πήρα, αμέσως πέρασαν οι πόνοι. Α, λέω, δεν είναι καλό αυτό. Κάποια άλλη ζημιά θα κάνει στον οργανισμό και δεν ξαναπήρα. Προτίμησα να υποφέρω τον πόνο. Με ρωτούσε για κάποιον αδελφό που τον ήξερε. Γέροντα, του λέω, δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ και αναγκάζεται να παίρνει πνοτικά χάπια για να κοιμηθεί. Πες του να έλθει να με συναντήσει εδώ ή να με πάρει τηλέφωνο, είπε ο γέροντας. Από το βιβλίο του Αγίου Πορφυρίου, Ανθολόγιο Συμβουλών, σελίδα 86.